και μία εικόνα με ένα κοριτσάκι και μία μαμά. Αν θέλετε, θα χαρούμε να μας δώσετε feedback και σε αυτό. Έχει ξεκινήσει τώρα και η βιντεοσκόπηση, μου έβγαλε εδώ. Ωραία, τέλεια. Η κυρία Μαρία μας λέει ότι τη βλέπει. Νομίζω, Γιάννα, είμαστε έτοιμοι να ξεκινήσουμε. Έτσι κι αλλιώς στην αρχή είναι οι γνωριμίες, οπότε και κάποιος να μπει 2-3 λεπτά αργότερα. Σωστά, έτσι πιστεύω κι εγώ. Μπορούμε να ξεκινήσουμε. Ωραία, προχωράω εγώ τις πρώτες διαφάνειες. Να το μεγαλώσουμε, να πάμε στο present. Δεν μου φαίνεται εντελώς μεγάλο σε μένα. Δεν ξέρω αν σας φαίνεται σε εσάς σε όλη την οθόνη. Εγώ το βλέπω σε όλη την οθόνη. Αν θέλουν να μας γράψουν και οι συμμετέχοντες. Αν το κάνω έτσι. Ναι, νομίζω, ναι. Νομίζω για να... Οκ, άμα δεν τη βλέπετε σε όλη την οθόνη, μπορείτε να μας πείτε. Δεν πειράζει, εγώ να τη βλέπω κομμένη. Νομίζω, αν το βάλεις present, Γιάννα, θα συνεχίσουμε να σε βλέπουμε, δεν αλλάζει κάτι. Το βλέπουμε, λέγει η Εθνά. Τέλειο, οκ, ναι, μια χαρά, ωραία. Σούπερ. Θα συστηθώ πρώτη, αφού έτσι είναι στη διαφάνεια. Καλησπέρα και πάλι, είμαι η Εύη Κοτσιοπούλου, είμαι ειδική παιδαγωγός και πιστοποιημένη αναλύτρια συμπεριφοράς. Ουσιαστικά, αρχικά μετά το πρώτο μου πτυχίο που ήταν ειδική αγωγή, δούλεψα σε ειδικό σχολείο και αργότερα βγήκα στο εξωτερικό, όπου δούλεψα ως ABA therapist, θεραπεύτρια ABA, και αργότερα πιστοποιήθηκα στην ABA. Έχω την πιστοποίηση, η οποία μου επιτρέπει, του τρίτου επίπεδου, ας πούμε, η οποία μου επιτρέπει να στείλω μόνιμο προγράμματα ABA, να εκπαιδεύω θεραπευτές, να εποπτεύω, να κάνω αξιολογήσεις, εκπαιδεύσεις και μεγαλύτερης κλίμακας. Και εδώ και 4 χρόνια, μαζί με την Ιφηγένεια Βούζα, έχουμε το Behavior, που είναι ένα κέντρο, παρέχουμε τις υπηρεσίες κατοίκων, ABA, για παιδιά στο φάσμα του αυτισμού, κυρίως μικρής ηλικίας, συμβουλευτικές γονέων, online, και τώρα χαίρομαι που τα τελευταία 2 χρόνια συνεργάζομαι και με τη Γιάννα σε επίπεδο περιεχομένου και εκπαιδεύσεων. Τέλεια, ευχαριστούμε, Εύη. Καλησπέρα και από μένα. Ονομάζομαι Ιωάννα Κωνσταντινίδου, με φωνάζουν Γιάννα. Και αυτό έχω βάλει έτσι και έτσι υπογράφω. Είμαι και εγώ πιστοποιημένη αναλυτρία συμπεριφοράς. BCBA είναι τα αρχικά μας, Board Certified Behavior Analyst, ουσιαστικά ο τίτλος της πιστοποίησης. Καλησπέρα και σε εσένα, Σοφία. Βλέπω παράλληλα και άλλους συμμετέχοντες να χαιρετούν στο chat. Το πρώτο μου πτυχίο είναι πάνω στην ειδική αγωγή και εμένα. Ολοκλήρωσα τις πρώτες μου σπουδές επίπεδου bachelor στην Ελλάδα. Στη συνέχεια και εγώ έζησα, εργάστηκα και συνέχισα τις σπουδές μου και στο εξωτερικό. Συγκεκριμένα στην Αγγλία ζούσα και σπούδαζα τα τελευταία 12 χρόνια. Να μας λέει ότι είναι RBT, πρέπει να το ανανεώσει. Ωραία, ναι. Στην Αγγλία ολοκλήρωσα το μεταπτυχιακό μου πάνω στην εφαρμοσμένη ανάλυση συμπεριφοράς, με εξειδίκευση την ειδική αγωγή και ειδικότερα τον αυτισμό. Ασχολήθηκα με τις αναπτυξιακές διαταραχές. Το αναφέρω αυτό γιατί ειδικά στην Αμερική αναλυτές συμπεριφοράς εργάζονται σε διάφορους τομείς, όπως στην πολιτική, στα σπορ, στο management. Η ανάλυση συμπεριφοράς είναι μια επιστήμη και δεν είναι μια προσέγγιση για τον αυτισμό. Είναι πολύ σημαντικό να το ξεκαθαρίσουμε αυτό. Εργάστηκα σε διάφορους φορείς με διάφορους ρόλους. Εργάστηκα στην πρώιμη παρέμβαση στο Λονδίνο, σε σχολείο για παιδιά με αυτισμό. Σε home programs εργάστηκα πολύ. Στη συνέχεια ενδιαφέρθηκα και ήθελα να ασχοληθώ αρκετά και με το κομμάτι των αναπτυξικών διαταραχών στους ενήλικες. Μετακόμισα σε άλλη πόλη της Αγγλίας, στην Κορνουάλη, όπου και διεύθυνα το κομμάτι της ανάλυσης συμπεριφοράς σε ένα care provider, σε ένα φορέα που είχε στέγες υποστηριζόμενης διαβίωσης για ενήλικες με αυτισμό, κατά κύριο λόγο.
Εκεί διευθύνω μια ομάδα αναλυτών συμπεριφοράς, όπου είχαμε αναλάβει όλο το κομμάτι των μη κοινωνικά αποδεκτών συμπεριφορών των ατόμων, όπου διδάσκαμε κοινωνικά αποδεκτές συμπεριφορές για να αντικατασταθούν οι κοινωνικά μη αποδεκτές. Κάναμε skills teaching, διδασκαλία επικοινωνίας και τα τελευταία χρόνια, αφού ολοκλήρωσα και τις διδακτορικές μου σπουδές στο Queen's στο Belfast, πάνω στην εκπαίδευση, στην ανάλυση συμπεριφοράς, έχω μετακομίσει και εγώ στην Ελλάδα. Έχω ιδρύσει το UCAD, που παρέχει υπηρεσίες ανάλυσης συμπεριφοράς, και όπως είπε και η Εύη, συνεργαζόμαστε τα τελευταία χρόνια σε επίπεδο εκπαιδεύσεων και είμαι πολύ χαρούμενη γι' αυτό. Και είμαστε πολύ χαρούμενοι σήμερα που θα παρουσιάσουμε και τη συγκεκριμένη εκπαίδευση. Δίνω το λόγο σε εσένα, Εύη, να συνεχίσεις την εκπαίδευση και θα επιστρέψω. Ωραία, ευχαριστούμε πολύ, Γιάννα. Θα ξεκινήσουμε, το θέμα μας σήμερα είναι το γιατί της συμπεριφοράς. Θέλουμε ουσιαστικά να ενημερώσουμε τους συμμετέχοντες πάνω σε ζητήματα που για μας είναι βασικά, όμως κατανοούμε ότι άλλες επιστήμες μπορεί να τα βλέπουν από διαφορετική σκοπιά, για να σας εξηγήσουμε το γιατί της συμπεριφοράς, δηλαδή τους παράγοντες γύρω από την συμπεριφορά. Θα ξεκινήσουμε με έναν ορισμό του τι είναι για εμάς συμπεριφορά. Συνήθως, και αυτό είναι πολύ σημαντικό, γι' αυτό και ξεκινάμε με αυτό. Συνήθως, στην Ελλάδα, λέμε, ας πούμε, για έναν μαθητή, είχε συμπεριφορά σήμερα. Δεν βγάζει συμπεριφορές, όχι, δεν έχει καθόλου συμπεριφορές ή έχει συμπεριφορές. Όμως, για εμάς τους αναλυτές συμπεριφοράς, συμπεριφορά είναι οτιδήποτε κάνει ένας ζωντανός οργανισμός. Για παράδειγμα, η Μαρία τρώει, ο Κώστας περπατάει, το παιδί διαβάζει. Άρα, για μας η συμπεριφορά δεν είναι μόνο οι μη αποδεκτές κοινωνικά συμπεριφορές, όπως είπε η Γιάννα, ή αυτό που ακούμε συχνά, θα δανειστώ αυτόν τον όρο, οι ακατάλληλες συμπεριφορές. Για μας η συμπεριφορά είναι οτιδήποτε ένας οργανισμός κάνει. Άρα και οι αποδεκτές κοινωνικά συμπεριφορές και οι μη αποδεκτές. Στην εφαρμοσμένη ανάλυση συμπεριφοράς εστιάζουμε σε συμπεριφορές που μπορούμε να παρατηρήσουμε. Αυτό επίσης είναι πάρα πολύ σημαντικό και είναι κάτι που μας κάνει να διαφέρουμε, δεν το λέω συγκριτικά, απλώς διαφέρουμε σε σχέση με άλλες προσεγγίσεις. Η ABA, η εφαρμοσμένη ανάλυση συμπεριφοράς, διαφέρει σε σχέση με άλλες προσεγγίσεις, γιατί μας αφορά πάρα πολύ το τι μπορώ να δω, τι μπορώ να παρατηρήσω, τι μπορώ να μετρήσω. Δεν μπορώ να μετρήσω το αν περνάω άσχημα μέσα μου συναισθηματικά ή αν ένα παιδί σήμερα δεν νιώθηκε τόσο καλά. Δεν μπορώ να το μετρήσω αυτό, δεν μπορώ να το δω, δεν μπορώ να το ξέρω, ειδικά όσοι δουλεύουμε και υποστηρίζουμε παιδιά ή ενήλικες άτομα τα οποία δεν ομιλούν, είναι κάτι μη μετρήσιμο. Ωστόσο, είναι μετρήσιμο το πόσες φορές χτύπησα παλαμάκια. 1, 2, 3. Είναι μετρήσιμο το πόσες φορές σηκώθηκα από την καρέκλα μου. Είναι μετρήσιμο το πόση ώρα κουνάω τα χέρια μου καθώς μιλάω από το άγχος μου για να σας παρουσιάσω. Δεν μπορείτε να μετρήσετε πόσο άγχος έχω, μπορείτε όμως να μετρήσετε πόσες φορές λέω και τα λοιπά. Άρα, αν πούμε ότι για τους αναλυτές συμπεριφοράς, η συμπεριφορά είναι τα πάντα, κάπως θα πρέπει, για να μπορέσουμε να συνεννοηθούμε και μεταξύ μας, αλλά και γενικότερα, να ξεχωρίσουμε και αυτό που λέμε τις ακατάλληλες συμπεριφορές. Ένας ορισμός, όμως, ένας όρος, ο οποίος είναι περισσότερο δόκιμος, είναι η μη κοινωνικά αποδεκτή συμπεριφορά. Εδώ έχουμε έναν ορισμό. Άρα, τι είναι η μη κοινωνικά αποδεκτή συμπεριφορά? Είναι μία συμπεριφορά της οποίας η ένταση είναι πολύ έντονη, για παράδειγμα, η συχνότητα συμβαίνει πολύ συχνά και η διάρκεια της απειλεί την ασφάλεια του ίδιου του ατόμου ή και άλλων ατόμων στο περιβάλλον του ή μπορεί να οδηγήσει και σε κοινωνικό αποκλεισμό. Άρα, για να σας το κάνουμε λίγο πιο κατανοητό, αν σκεφτούμε ένα παράδειγμα, το να χτυπήσω αυτή τη στιγμή 2 φορές παλαμάκια είναι μια κοινωνικά αποδεκτή συμπεριφορά αυτή τη στιγμή. Γιατί ούτε ήρθα και τα χτύπησα δίπλα στο αυτί σας πάρα πολύ δυνατά, ούτε τα χτυπάω καθ' όλη τη διάρκεια της παρουσίασης και να μην μπορείτε να ακούσετε.
και ούτε και, εντάξει, η διάρκεια και η συχνότητα τώρα στα παλαμάκια είναι κάπως το ίδιο πράγμα αυτή τη στιγμή. Όμως, εάν πούμε ότι ένα παιδί, για παράδειγμα, μία φορά στο τόσο θα έχει μία έκρηξη θυμού, αυτό δεν είναι μία μη κοινωνικά αποδεκτή συμπεριφορά. Όμως η έντασή της, εάν μέσα σε αυτή την έκρηξη θυμού αυτό τραυματίζεται, τραυματίζει άλλους, ή συμβαίνει πάρα πολύ συχνά, ή η διάρκεια είναι πάρα πολύ μεγάλη, πάμε στα όρια της μη κοινωνικά αποδεκτής συμπεριφοράς. Και πώς το κρίνουμε αυτό, αν είναι αποδεκτή ή όχι, επειδή πιθανότατα θα δούμε ότι απειλείται η ασφάλεια του ίδιου του ατόμου, όπως σας έφερα το παράδειγμα του αυτοτραυματισμού, άλλων ατόμων, για παράδειγμα επιθετικότητα, ή έχουμε και πολύ συχνά συμπεριφορές που οδηγούν σε κοινωνικό αποκλεισμό. Θα δώσει κάποια παραδείγματα και η Γιάννα αργότερα, οπότε δεν θα παραμείνω πάρα πολύ σε αυτό. Συγγνώμη, Εύη, που σε διακόπτω, να προσθέσω ότι στην διεθνή βιβλιογραφία το συγκεκριμένο όρο το βρίσκουμε ως challenging behavior. Είναι λίγο δύσκολο να κάνουμε τη μετάφραση αυτολεξή στα ελληνικά. Και το ότι εστιάζουμε στη μετάφραση σαν μη κοινωνικά αποδεκτή συμπεριφορά, μπορούμε έτσι να το δούμε και μη λειτουργική, ότι δεν είναι λειτουργική για το άτομο. Και να προσθέσω ότι μη κοινωνικά αποδεκτή ουσιαστικά δίνει και ιδιαίτερη έμφαση στην κοινωνία, και αυτό σημαίνει ότι είναι αποδεκτό από μία κοινωνία σε μία άλλη διαφέρει. Για μένα έτσι ήταν καθαριστικό για τη δική μου εργασιακή εμπειρία. Όταν εργαζόμουν στο Λονδίνο πριν πολλά χρόνια, έκανα πρωινή παρέμβαση σε ένα παιδάκι που η καταγωγή του ήταν από την Ινδία. Και θυμάμαι ότι έκανα καθημερινότητες, εργαζόμουν εστίαζα στις καθημερινότητες, στις δεξιότητες καθημερινής ζωής, και τον είδα ξαφνικά να τρώει με τα χέρια του το ρύζι, ήταν από την Ινδία, όπως σας είπα, καταγωγή, και έτσι αυθόρμητα κατευθύνθηκα στο να διορθώσω την συμπεριφορά και να κάνω μόντελ για να δείξω τη χρήση μακχεροπύρινου ουσιαστικά, και η οικογένεια έτσι πολύ ευγενικά μου επισήμανε ότι οι Ινδοί τρώνε το ρύζι με τα χέρια τους. Επομένως, σε αυτή την περίπτωση, σε πολιτισμό όπως το δικό μας, θεωρείται αυτή η συμπεριφορά μη κοινωνικά αποδεκτή. Αν πάμε στην εστιατόριο και ξαφνικά τρώμε το φαγητό με το χέρι, δεν θα είναι έτσι κοινωνικά αποδεκτό, όμως σε ένα λαό όπως οι Ινδοί έχουν την κουλτούρα το να τρώνε το ρύζι με το χέρι, που είναι απόλυτα αποδεκτό. Αυτό είναι έτσι ένα παράδειγμα το πώς το ίδιο το περιβάλλον διαφοροποιεί το αν είναι μια συμπεριφορά αποδεκτή ή λειτουργική ή όχι. Πάρα πολύ σημαντικό αυτό, Γιάννα. Και βέβαια εξελικτικά αλλάζουν τα πράγματα. Εμένα το μυαλό μου πάει και στις στερεοτυπίες, αλλά επειδή θα τις αναφέρεις αργότερα, μπορούμε να το δούμε και αργότερα αυτό με τη στερεοτυπία. Ναι, και κατά πόσο, ξέρεις, η κοινωνία σε σχέση με αυτό. Όχι, εδώ, εγώ θα το αναφέρω, συγγνώμη. Φτάσαμε και όλα στη στερεοτυπία. Ναι, ωραία. Άρα, κάποια παραδείγματα μη κοινωνικά αποδεκτή συμπεριφοράς, ανακατηγορία. Σίγουρα έχουμε την επιθετική συμπεριφορά, γιατί τίθεται και ζήτημα ασφάλειας, σωματική, λεκτική επιθετικότητα, ας πούμε, σμπρώξιμο, τσίμπημα, τράβηγμα μαλλιών, φωνές, βρισχές. Και κάτω από αυτό μπορούμε να βάλουμε και τον αυτοτραυματισμό που αφορά, ας πούμε, επιθετική συμπεριφορά προς εαυτόν, χτύπημα κεφαλιού, δηλαδή το ίδιο το άτομο χτυπάει το κεφάλι του σε μια επιφάνεια, για παράδειγμα, ή με το χέρι του το κεφάλι, θα δαγκώσει το χέρι, μπορεί να τσιμπηθεί, διάφορα. Μια άλλη κατηγορία μη κοινωνικά αποδεκτή συμπεριφοράς είναι η καταστροφή περιουσίας, και αυτό το συναντάμε συχνά, σχίσιμο ρούχων, σπάσιμο πόρτας, καταστροφή πραγμάτων, ακατάλληλη έκφραση σεξουαλικότητας, όπως π.χ. αυνανισμός σε δημόσιο χώρο. Θα μου πει κάποιος, αυτό δεν προκαλεί θέμα ασφάλειας, δεν είναι θέμα ασφάλειας, όμως είναι θέμα κοινωνικού αποκλεισμού, αν πάμε δηλαδή πίσω στον ορισμό.
και δεν είναι και αποδεκτό κοινωνικά, σε καμία κοινωνία αυτό για παράδειγμα. Φεύγει από την εποπτεία του κηδεμόνα, όπως βλέπετε στα περισσότερα, θα φτάσω τώρα και στις στερεοτυπίες, όπως βλέπετε στα περισσότερα τίθεται πρωτίστως θέμα ασφάλειας και έπειτα κοινωνικού αποκλεισμού. Ο κοινωνικός αποκλεισμός έχει να κάνει με αυτό που πάρα πολύ σωστά είπε η Γιάννα και τι αντέχει η κοινωνία εκείνη τη στιγμή, τη δεδομένη στιγμή και στο δεδομένο τόπο. Και φτάνουμε και στις στερεοτυπικές συμπεριφορές, συνεχόμενες αναπηδήσεις, γύρισμα προς τον εαυτό, μανερισμοί με τα χέρια, είναι επαναλαμβανόμενες κινήσεις ουσιαστικά, οι οποίες μπορεί για μας να μην έχουν κανένα νόημα. Όμως, να αναφέρουμε εδώ ότι είναι μία συμπεριφορά που ως τώρα έχει ένα στιγματισμό, οδηγεί σε στιγματισμό, δηλαδή δεν μπορούμε να κρύψουμε ότι αν δούμε ένα άτομο στο δρόμο το οποίο στερεοτυπεί έντονα, για παράδειγμα κάνει αυτό πάρα πολλή ώρα, σίγουρα αυτό φέρνει ένα άτομο σαν μηχανία, ειδικά άτομο που δεν είναι του χώρου. Αυτό μας δείχνει λοιπόν η άτομο που δεν έχει έρθει σε επαφή με άτομο στο φάσμα. Έτσι λοιπόν, εδώ προκύπτει πάλι το ζήτημα κυρίως του κοινωνικού αποκλεισμού. Είναι μια συμπεριφορά που είναι μη κοινωνικά αποδεκτή, ωστόσο είναι σημαντικό να αναφέρουμε ότι η αυτιστική κοινότητα και τα νευροδιαφορετικά άτομα επιμένουν ότι δεν θα πρέπει να μας σταματάτε τη στερεοτυπία μας, γιατί μας βοηθάει να ισορροπούμε. Άρα, σε περιπτώσεις στερεοτυπικών συμπεριφορών, είμαστε κι εμείς πάρα πολύ προσεκτικοί και αξιολογούμε πότε θα πρέπει κάπως να μπει εντός πλαισίου ή να βοηθήσουμε το άτομο, εάν το ίδιο το άτομο το επιθυμεί και είναι σημαντικό για την εξέλιξή του και για την ασφαλή και αυτόνομη πορεία του στη ζωή και μια χαρούμενη ζωή. Αν είναι σημαντικό, λοιπόν, το εντάσσουμε κάτω από τις μη κοινωνικά αποδεκτές, challenging behavior, όπως είπε και η Γιάννα, και το στοχοθετούμε. Συνεχίζουμε τώρα, αφού πήραμε μια ιδέα για το τι είναι για μας συμπεριφορά και την υποκατηγορία του challenging behavior και επιστρέφουμε πίσω να χρησιμοποιήσουμε τον όρο συμπεριφορά ως γενικευμένη συμπεριφορά, όχι απλά τη μη κοινωνικά αποδεκτή. Για εμάς, οι συμπεριφορές χωρίζονται σε αντανακλαστικές και μαθημένες. Ουσιαστικά προσπαθούσαμε να βρούμε λίγο μία μετάφραση με τη Γιάννα για αυτό που λέμε respondent, αντανακλαστικές και operant behavior. Άρα, όλοι γεννιόμαστε με κάποιες αντανακλαστικές συμπεριφορές. Αν κάποιος φυσήξει στα μάτια μας, θα τα ανοιγοκλείσουμε. Όταν ο γιατρός, ο νευρολόγος χτυπήσει με το σφυρί το γόνατό μας, το πόδι τεντώνεται ακούσια. Δεν το ελέγχουμε. Άρα αυτά είναι αντανακλαστικές συμπεριφορές, με τις οποίες όλοι γεννιόμαστε με αυτές, δεν τις μαθαίνουμε στην πορεία και ούτε τις ελέγχουμε πάρα πολύ καλά, θα έλεγα. Δηλαδή, πόσο να ελέγξεις το αν θα ανοιγοκλείσουν τα μάτια όταν κάποιος σε φυσήξει ή μπει σκόνη. Όμως, έχουμε και τις μαθημένες συμπεριφορές, που είναι οι εκούσιες συμπεριφορές, δηλαδή αυτές που στην πορεία της ζωής μας μαθαίνουμε, και θα σας εξηγήσουμε τι σημαίνει για μας μαθαίνουμε. Άρα γεννιόμαστε σαν μωράκια με κάποια αντανακλαστικά και σιγά σιγά το περιβάλλον, με μια πολύ κοντινή και άμεση επίδραση που θα εξηγηθεί μέχρι το τέλος του σεμιναρίου, θα το έχετε καταλάβει, το περιβάλλον μας διδάσκει τι είναι αυτό που χρειαζόμαστε στην πορεία της ζωής μας. Το περιβάλλον όμως για τους συμπεριφοριστές δεν είναι η ευρεία έννοια του η μαμά, ο μπαμπάς, το περιβάλλον. Το περιβάλλον είναι οτιδήποτε συμβαίνει γύρω μας εκείνη τη στιγμή. Και είναι πάρα πολύ σημαντικό για εμάς ότι το αν θα επαναληφθεί μια συμπεριφορά ή όχι σχετίζεται με τις συνέπειες. Δηλαδή, δίνω ένα παράδειγμα, αν και έχει και αρκετά παραδείγματα παρακάτω, όμως, εάν εγώ πω μαμά και η μαμά μου χαμογελάσει και αυτό μου αρέσει και με χαροποιεί, θα ξαναπώ πιθανότατα μαμά, γιατί η μαμά μου χαμογέλασε και αυτό ήταν ενισχυτικό. Δηλαδή, για εμάς, τους συμπεριφοριστές, μία συμπεριφορά που μαθαίνεται είναι μία συμπεριφορά που ενισχύθηκε, άσχετα από το αν είναι αποδεκτή ή όχι κοινωνικά.
Άρα, όπως σας είπα το παράδειγμα με το μαμά, που μου χαμογέλασε η μαμά, χάρηκα εγώ, ενισχύθηκε αυτή η συμπεριφορά, άρα την έμαθα. Το ίδιο ισχύει και με όλες τις συμπεριφορές που έχουμε μάθει στη ζωή μας. Τα παραδείγματα είναι άπειρα, είναι πάρα πολλά τα παραδείγματα, και το χάρηκα, το ανέφερα για να το κάνω λίγο πιο εξηγήσιμο, έτσι να είναι κατανοητό. Ουσιαστικά, λοιπόν, για μας μάθηση σημαίνει αύξηση συμπεριφοράς, ενίσχυση, και το ανάποδο. Ό,τι ενισχύεται για μας είναι μαθημένο. Θα σας δώσω και ένα παράδειγμα σε σχέση με μια μη αποδεκτή συμπεριφορά, ότι κάθε φορά που χτυπάω θα πάρω αυτό που θέλω. Άρα έχω χτυπήσει στο παρελθόν, ήθελα το τάμπλετ, δεν μου το έδωσαν, χτύπησα τη μαμά μου το έδωσε εν τέλει, τι μαθαίνω? Ότι κάθε φορά που χτυπάω, η αντίδραση του περιβάλλοντος είναι συγκεκριμένη, ότι παίρνω το τάμπλετ, άρα πιθανότατα θα ξαναχτυπήσω. Υπάρχουν πολλά παραδείγματα και θα δοθούν και άλλα παρακάτω. Και κάνουμε το διαχωρισμό μεταξύ εκούσιας και ακούσιας, δηλαδή της συμπεριφοράς που τη μάθαμε, με αυτή που δεν τη μάθαμε, με το εάν η συμπεριφορά αυτή έχει μαθευτεί από τις συνέπειες. Γιατί τα μάτια μου, όταν τα φυσάτε, θα ανοιγοκλείσουν ασχέτως από το τι συμβαίνει αφού ανοιγοκλείσουν. Είτε μου πείτε μπράβο, είτε δεν μου πείτε που ανοιγόκλεισα τα μάτια. Κάθε φορά που μου φυσάτε τα μάτια, εγώ θα τα ανοιγοκλίνω, γιατί είναι αντανακλαστικό. Όμως, αν έμπαινα στο webinar και δεν είχε μπει κανένας, δεν θα ξανά έμπαινα στο webinar, δεν θα ξανά έκανα webinar. Συνεχίζοντας. Να πω εδώ, σε αυτό το σημείο, συγγνώμη που σε διακόπτω, Εύη, έτσι κάτι πολύ ωραίο στις σπουδές που μου είχε πει μια επόπτριά μου, και είναι κάτι πολύ γνωστό έτσι, και στα φράση στην επιστήμη, στην συμπεριφορική επιστήμη, είναι ότι ό,τι συμπεριφορά επιμένει έχει ενισχυθεί. Ό,τι συμπεριφορά βλέπουμε να εμφανίζεται, σημαίνει ότι έχει ενισχυθεί από το περιβάλλον. Τώρα το πώς, να το αναλύσουμε, αλλά σίγουρα εάν το παιδί σας επιμένει με μια συμπεριφορά, ο άντρας σας, η σύντροφός σας επιμένει με μια συμπεριφορά, γιατί μιλάμε για την εφαρμογή της ανάλυσης συμπεριφοράς, όχι μόνο στην εκπαίδευση, αλλά όπου υπάρχει έτσι, συμπεριφορά, ανθρώπινη συμπεριφορά στη συγκεκριμένη περίπτωση, εφαρμόζονται και οι αρχές της συμπεριφορισμού. Πάρα πολύ ωραίο αυτό από την καθηγήτρια, την επόπτρια, το ρόλο της κυρίας, αλλά πάρα πολύ ωραίο. Συνεχίζοντας, πέρα από αυτές τις δύο βασικές αρχές που είπαμε τώρα, τη διάκριση αυτή και το θέμα με τη μάθηση και την ενίσχυση, για τους συμπεριφοριστές, όλες οι συμπεριφορές εξυπηρετούν μία τουλάχιστον λειτουργία, δηλαδή καλύπτουν μία ανάγκη μας. Δεν κάνουμε κάτι έτσι απλά για να το κάνουμε. Και γιατί το λέμε αυτό? Γιατί για μας αυτό είναι και ο τρόπος, το να βρούμε τη λειτουργία, να βρούμε ποια ανάγκη του ατόμου καλύπτεται μέσα από μία συμπεριφορά, είτε αυτή η συμπεριφορά είναι επιθυμητή, είτε είναι συμπεριφορά η οποία είναι challenging, μη αποδεκτή. Είναι πάρα πολύ σημαντικό για εμάς να βρίσκουμε τη λειτουργία, έχουμε τα εργαλεία και τους τρόπους, θα εξηγηθούν και οι λειτουργίες παρακάτω, γιατί πίσω από αυτή την ανάγκη, εμείς διαβάζουμε την ανάγκη, πίσω από τη συμπεριφορά διαβάζουμε την ανάγκη του ατόμου, χτίζουμε δεξιότητες για να μπορεί το άτομο να καλύψει τις ανάγκες του με έναν τρόπο αποδεκτό κοινωνικά και ασφαλή τρόπο φυσικά. Άρα, γι' αυτό και λέμε ότι ακόμη και η μη κοινωνικά αποδεκτή συμπεριφορά έχει μία λειτουργία και εκεί υπάρχει μία διάκριση μεταξύ άλλων επιστημών, γιατί για εμάς η λειτουργία αυτή έχει να κάνει με το τι συμβαίνει μετά την εμφάνιση της συμπεριφοράς. Δεν θα στηριχτούμε μόνο στο ότι το παιδί δεν ξύπνησε καλά, το άτομο δεν νιώθει πολύ καλά σήμερα, είναι άρρωστος. Αυτό είναι το ένα κομμάτι ανάλυσης, όμως για μας είναι πάρα πολύ σημαντικό. Ωραία, δεν είναι καλά. Αυτοτραυματίστηκε.
ποια ανάγκη του όμως κάλυψε με το ότι αυτό τραυματίστηκε, για να μπορέσουμε να χτίσουμε αντιστοίχως. Και πάρα πολύ σημαντικό, ειδικά για όσους δουλεύουμε με μία προσέγγιση βασισμένη στην ενίσχυση, ας πούμε στον θετικό τρόπο προσέγγισης, έτσι σε πιο όρους πιο γνωστούς, ένα άτομο που επικοινωνεί μια ανάγκη του με έναν μη αποδεκτό τρόπο κοινωνικά, το κάνει γιατί δεν έχει έναν τρόπο να το κάνει με έναν τρόπο πιο αποδεκτό κοινωνικά. Άρα, να δώσουμε ένα παράδειγμα. Εάν εγώ θέλω το τάμπλετ και κάθε φορά που το θέλω να καλύψω την ανάγκη μου, το τάμπλετ, δεν μπορώ να το ζητήσω με έναν τρόπο που να τον γνωρίζω, να μου είναι εύκολος, να μπορώ να το κάνω και να είναι κοινωνικά αποδεκτός. Για παράδειγμα, ομιλία, δεν μπορώ να μιλήσω και δεν μου έχει δοθεί κι άλλος τρόπος να ζητήσω αυτό που θέλω, είναι πάρα πολύ πιθανό να εκδηλώσω μία μη αποδεκτή συμπεριφορά, για παράδειγμα να χτυπήσω, γιατί πιθανότατα στο παρελθόν, κάθε φορά που έχω χτυπήσει, έχω πάρει αυτό που θέλω, έχω καλύψει την ανάγκη μου. Αυτό είναι σημαντικό για εμάς όταν χτίζουμε δεξιότητες, διότι το πρώτο πράγμα που κάνουμε είναι να πούμε ποια ανάγκη θέλει να καλύψει, πώς θα την καλύψει με έναν τρόπο που είναι ασφαλής και κοινωνικά αποδεκτός. Εδώ αυτό πάει και πιο πολύ έτσι σε αυτό που είπε η Γιάννα μόλις πριν. Η συμπεριφορά που παραμένει και επαναλαμβάνεται είναι η συμπεριφορά που έχει ενισχυθεί για εμάς, τους συμπεριφοριστές. Και ξέρετε, είναι λίγο αστείο κάποιες φορές, λένε, ξέρω εγώ, οι γονείς στα προγράμματα σπιτιών, μα δεν ξέρω πώς και έτυχε και εμφάνισε αυτή τη συμπεριφορά. Και τους λέμε ότι μην ανησυχείτε, εφόσον την εμφάνισε, σημαίνει ότι έχει καλυφθεί κάποια ανάγκη του. Κάτι έχει πάρει από αυτό το παιδί. Δεν σας λέμε ότι εσείς φταίτε, δεν λέμε ότι κάνατε κάτι, μπορεί να έχει ενισχυθεί από κάτι που δεν το ξέρετε, κάτι που δεν το αντιληφθήκατε. Όμως, εφόσον εμφανίζεται και παραμένει και επαναλαμβάνεται και επιμένει, όπως έφερε πολύ σωστά το ρήμα και η Γιάννα, σημαίνει ότι κάτι έχει πάρει το παιδί από αυτό, το άτομο. Κάτι έχει καλυφθεί σαν ανάγκη στο παρελθόν. Εδώ θα δώσω το μικρόφωνο στη Γιάννα. Δεν ξέρω αν ήταν κατανοητά ως εδώ αυτές οι πιο τεχνικές πληροφορίες. Οπότε, Γιάννα, προχωράω τη διαφάνεια. Τέλεια, ευχαριστώ, Εύη. Εάν έχετε και κάποια ερώτηση, θα υπάρξει χρόνο στο τέλος για ερωτήσεις. Ωστόσο, θα μπορούσατε ήδη να αρχίσετε να τις γράφετε για να μην τις ξεχάσετε και στο chat. Εγώ έτσι σε κάποια σχόλια έχω ήδη απαντήσει. Επομένως, καθώς βλέπουμε τις διαφάνειες, αν θέλετε να γράψετε κάποιο σχόλιο, κάποια ερώτηση, θα μπορούσατε ήδη. Αυτό που θα ήθελα έτσι να συμπληρώσω σε αυτό που είπες, Εύη, για να περάσω στην επόμενη διαφάνεια, είναι, όπως πολύ σωστά ανέφερες, σίγουρα όταν λέμε ότι το περιβάλλον ενισχύει μια συμπεριφορά, ποιος είναι το κομμάτι του περιβάλλοντος? Εμείς, έτσι, οι άνθρωποι είμαστε κομμάτι του περιβάλλοντος. Όμως αυτό δεν σημαίνει ότι αν εγώ καταλήξω να ενισχύω μια συμπεριφορά, το κάνω οπωσδήποτε εκ γνώση μου. Πολλές φορές δεν γνωρίζουμε ποια λειτουργία θα έχει η δική μας συμπεριφορά και ότι μπορεί να ενισχύσει, για παράδειγμα, τη συμπεριφορά του παιδιού μας ή του μαθητή μας. Θα πρέπει έτσι να αντιλαμβανόμαστε πολύ καλά το πώς λειτουργεί η ανθρωπίνη συμπεριφορά για να το γνωρίζουμε αυτό. Και πάλι πολλές φορές στην καθημερινότητα και ναι, στη ζωή μας δεν παίρνουμε στη διαδικασία να αναλύσουμε κάθε συμπεριφορά σε τέτοιο επίπεδο. Λοιπόν, συγγνώμη, Γιάννα, που σε διακόπτω, αλλά μου έδωσες πάντα έτσι ιδέα για κάτι που συζητούσα σήμερα με μία υποπτευόμενη. Κάθε φορά που το παιδί χτυπάει, μου λέει, προετοιμάζω το υλικό. Και κάθε φορά που το παιδί χτυπάει το χέρι στο τραπέζι, μου λέει, γυρνάω απλώς να δω τι έγινε, αυτομάτως. Δηλαδή, είναι πάρα πολύ λογικό. Άκουσα έναν ήχο, καθώς ετοιμάζω, ακούω έναν ήχο, γυρνάω. Μου λέει, αλλά δεν του δίνω καμία σημασία. Άρα, αυτό που είπε η Γιάννα, ότι δεν είναι απαραίτητο ότι δώσαμε σημασία και μιλήσαμε και είπαμε μη χτυπάς, αλλά ίσως και μόνο αυτό το ότι γύρισα
Ή βιάστηκα, έκανα πιο γρήγορα τα υλικά μου, γιατί χτυπήθηκε το χέρι στο τραπέζι, από μόνο του μπορεί να επηρεάσει, έτσι, ένα παραδειγματάκι. Συγγνώμη. Όχι, πολύ, πολύ σωστά το ανέφερες. Αντίστοιχα, ένα έτσι άλλο παράδειγμα πάρα πολύ συχνό είναι ότι όταν καταλήγουμε στο συμπέρασμα μετά από αξιολόγηση ότι η λειτουργία μιας συμπεριφοράς είναι η προσοχή. Δηλαδή, ένα παιδί εκδηλώνει μια συμπεριφορά, για παράδειγμα, επιθετική συμπεριφορά, γιατί θέλει να τραβήξει την προσοχή μας. Πολλές φορές οι γονείς ή οι θεραπευτές μπορούν να πούνε «Μα εγώ δεν έδωσα καμία προσοχή, δεν τον επιβραβεύω». Αλλά το πώς θα πάρει το παιδί προσοχή μπορεί να πάρει με πάρα πολλούς τρόπους. Δηλαδή και με το να του πεις «Όχι, μπορεί να πάρει προσοχή». Δηλαδή δεν σημαίνει ότι θα πρέπει να του πεις «Μπράβο» για να πάρει προσοχή. Η κάθε λεκτική επικοινωνία, η γλώσσα του σώματος, μπορεί να είναι μια συμπεριφορά που να τροφοδοτήσει, να ενισχύσει τη συγκεκριμένη επιθετική συμπεριφορά στην προκειμένη περίπτωση. Πάμε λοιπόν να δούμε και την επόμενη διαφάνεια που παρουσιάζει το μοντέλο ανάλυσης μιας συμπεριφοράς που χρησιμοποιούμε έτσι κατά κόρον στην ανάλυση συμπεριφοράς ή ABA. Είναι το λεγόμενο ABC ανάλυσης. Το βρίσκουμε contingency και όταν έχει 4 παράγοντες όπως τώρα 4 terms contingency. Στο κέντρο όλων είναι η συμπεριφορά. Τώρα το βάζουμε λίγο προς τα δεξιά. Κανονικά να έχουμε 3 παράγοντες. Δηλαδή τι κάνει κάποιος και εστιάζουμε στο τι είναι μετρήσιμο, τι είναι παρατηρήσιμο, τι μπορούμε να παρατηρήσουμε. Μετά πάμε ένα βήμα πριν, στο να δούμε στο περιβάλλον και να παρατηρήσουμε τι συμβαίνει ακριβώς πριν τη συμπεριφορά. Δηλαδή, αν παρακολουθώ μία συμπεριφορά στο βίντεο και πατήσω pause και πάω λίγο πίσω, τι γίνεται ακριβώς πριν. Και αντίστοιχα, η συνέπεια είναι τι συμβαίνει ακριβώς μετά από μία συμπεριφορά. Για παράδειγμα, μπορεί να ζητήσω κάτι, μπορεί να φωνάξω, μπορεί να φάω κάτι. Τι συμβαίνει μετά, ποια είναι η συνέπεια. Να πούμε εδώ ότι πολλές φορές η ορολογία που χρησιμοποιούμε σε συγκεκριμένη επιστήμη μπορεί να είναι λίγο παρεξηγήσιμη. Πολλές φορές στην καθημερινότητα, σαν συνέπεια, εννοούμε κάτι αρνητικό. Όμως στην επιστήμη της συμπεριφοράς, συνέπεια είναι κάτι ουδέτερο. Μπορεί να είναι θετική, είτε μπορεί να είναι αρνητική για το άτομο. Και φυσικά ένας παράγοντας που καθορίζει πάρα πολύ τη συμπεριφορά και βρίσκεται έτσι πριν το προγενόμενο είναι οι συνθήκες. Δηλαδή είναι οι συνθήκες που συμβαίνουν πριν από μια συμπεριφορά, δεν χρειάζεται να συμβαίνουν ακριβώς πριν και την επηρεάζουν. Τέτοιες συνθήκες είναι περιβαλλοντολογικές συνθήκες, μπορεί να είναι και η αλλαγή του καιρού, που μπορεί να μας αλλάζει τη διάθεση, μπορεί να είναι οι διάφορες αλλαγές στο περιβάλλον, πώς μπορούμε να έχουμε επισκέψεις, μπορεί να αλλάξει ένας θεραπευτής, μπορεί έτσι να φύγει η μαμά μας ένα ταξίδι, μπορεί να είναι διάφορες αλλαγές στην υγεία μας, ότι δεν αισθανόμαστε καλά, είμαστε άρρωστοι, δεν έχουμε κοιμηθεί καλά, ειδικά ο παράγοντας ύπνος, έτσι, οι μανούλες το γνωρίζουν καλά, επηρεάζει πάρα πολύ τη συμπεριφορά και την υπομονή μας. Δηλαδή δεν χρειάζεται να έχει κάποιος αναπηρία για να επηρεαστεί από αυτές τις συνθήκες. Όπως σας είπα ήδη, ένα πολύ 38 παράδειγμα, για σκεφτείτε να μην έχετε κοιμηθεί καλά, πώς επηρεάζει τη λειτουργικότητά σας και προσθέστε το να έχετε και προβλήματα επικοινωνίας, το πώς αυτό θα σας επηρεάσει. Πάμε να δούμε στην πράξη έτσι ένα παράδειγμα. Έχουμε ένα παιδί που δεν έχει κοιμηθεί καλά. Όπως προανέφερα, το προγενόμενο είναι ότι η μητέρα ζητά στο παιδί να καθαρίσει το δωμάτιό του, του θέτει ένα αίτημα. Η συμπεριφορά είναι ότι το παιδί αρχίζει να φωνάζει και να βρίζει και σαν συνέπεια, δηλαδή αυτό που συμβαίνει αμέσως μετά, αυτό που παίρνει το παιδί σαν απάντηση από τη συμπεριφορά του, είναι ότι η μητέρα σταματά να ζητά από το παιδί να καθαρίσει το δωμάτιο. Δηλαδή αποσύρει το αίτημα ουσιαστικά. Άρα, πάμε λίγο πίσω, τι έγινε, του έδωσε ένα αίτημα, φώναξε και άρχισε να βρίζει και το μετά είναι ότι τερματίστηκε το αίτημα. Τι πιστεύετε ότι θα συμβεί στο μέλλον? Τι πιστεύετε, ποιο είναι πιο πιθανό να συμβεί στο μέλλον ξανά? Το παιδί σε μια παρόμοια περίπτωση θα αρχίσει να φωνάζει και να βρίζει ξανά? Τι μαθαίνει το παιδί μέσα από αυτή τη διαδικασία?
Αν θέλει κάποιος, έτσι μπορεί να γράψει και στο chat. Ναι, πολύ ωραία ερώτηση. Πολύ ωραία, Αρίστη. Κάθε φορά θα γκρινιάζει για να μην μαζεύει. Ακριβώς, δηλαδή είναι πολύ πιθανόν. Τώρα, έτσι, το εκτιμούμε, θα πρέπει να δούμε τι συμβαίνει για να δούμε αν η συμπεριφορά έχει ενισχυθεί, αλλά εκτιμούμε ότι είναι πολύ πιθανόν σε μία παρόμοια κατάσταση, όταν η μητέρα ζητά στο παιδί το συγκεκριμένο αίτημα, να καθαρίζει το δωμάτιο, που πιθανόν είναι έτσι ένα μη ευχάριστο ερώτημα, το παιδί να αρχίσει και να φωνάζει και να βρίζει. Για να αποσυρθεί το συγκεκριμένο αίτημα. Έτσι, να αποσυρθεί κάτι που του είναι δυσάρεστο. Ουσιαστικά, δηλαδή, αυτή η συμπεριφορά στη συγκεκριμένη περίπτωση γίνεται λειτουργική. Δηλαδή, ικανοποιεί την ανάγκη του παιδιού που ήταν να σταματήσει το συγκεκριμένο αίτημα. Δεν είναι λειτουργική με την έννοια ότι είναι κοινωνικά αποδεκτή, είναι λειτουργική για το άτομο, γιατί καλύπτεται η ανάγκη του, που στη συγκεκριμένη περίπτωση είναι να απομακρύνει το δυσάρεστο αίτημα. Επίσης, το τι είναι δυσάρεστο αίτημα για τον καθένα μας διαφοροποιείται. Για παράδειγμα, μπορεί για ένα παιδί στο φάσμα του αυτισμού να είναι δυσάρεστο και να το χαιρετάμε. Δηλαδή, η απέτηση ουσιαστικά, το πώς το εκλαμβάνει το ίδιο, να χαιρετήσει πίσω. Μπορεί κάποιος άλλος να θεωρεί ότι είναι κάτι πάρα πολύ φυσιολογικό, κάτι πάρα πολύ απλό και δεν είναι αίτημα. Όμως, το τι είναι έτοιμα διαφέρει από άτομο σε άτομο. Ή, συγγνώμη Γιάννα, πάω λίγο πίσω στο παράδειγμα, το αλλάζω εγώ. Σε σχέση με αυτό που λέγαμε πριν, ότι ποτέ δεν ξέρουμε τι μπορεί να αποτελέσει προσοχή ή όχι, μπορεί να δούμε ότι μέσα από αυτό αρχίζει ένας καυγάς με τη μαμά. Άρα, αν πούμε ότι στο πριν έχουμε και το ότι το παιδί αποζητά την προσοχή της μαμάς ή δεν την έχει, ή ακόμη και το ότι η μαμά θα μπει σε μία διένεξη ότι «σε παρακαλώ μάζεψέ το», «όχι δεν το μαζεύω» και τα λοιπά, μπορεί και μόνο αυτή η καθυστέρηση, το ότι θα το μαζέψουμε πολύ πιο μετά ή ακόμη και αυτή η προσοχή της μαμάς να δράει ενισχυτικά, η οποία προσπαθεί φυσικά, αυτό που λέγαμε και πριν, να κάνει το καλύτερο που μπορεί. Θέλει το παιδί της να συμμαζέψει το δωμάτιό της. Είναι κάτι καλό αυτό που προσπαθεί να κάνει η μαμά. Όμως η επίδραση που θα έχει στη συμπεριφορά του παιδιού, του ατόμου εδώ, ναι, του παιδιού, όπως είπε η Γιάννα, μένει να το δούμε. Γι' αυτό και κάποιες φορές επίσης έτσι προσπαθώ να το απενοχοποιήσω. Οι γονείς μπορεί να το πούνε με μια συστολή ότι και έκανα αυτό και τους λέμε it's okay, απλώς πείτε μας τι έγινε, να δούμε τι επίδραση έχει. It's okay, δεν ήρθε και το τέλος του κόσμου. Συνέβη με μια φυσικότητα. Αλλά να δούμε τι λειτουργία καλύπτει, τι ανάγκη καλύπτει, όπως είπε η Γιάννα. Συγγνώμη για αυτή την παρέμβαση. Προχωράω πίσω. Είναι πολύ, πολύ χρήσιμο αυτό που λες, Εύη, to the point. Όπως έτσι πολύ σωστά παρατήρησε και πρόσθεσε η Εύη, μπορεί μια συμπεριφορά να έχει μία αλφα λειτουργία, να καλύπτει μία ανάγκη και μέσω των συνεπειών να αποκτήσει και δεύτερη λειτουργία και τρίτη, μη σας πω. Η ανθρώπινη συμπεριφορά είναι πολύ περίπλοκη και έτσι θα ήμασταν χαζοί να μην το παραδεχόμαστε αυτό. Θυμάμαι 38 ένα παράδειγμα όταν εργαζόμουν σε ένα σχολείο όπου ένα παιδάκι έτσι ήταν άρρωστο και άρχισε να φτερνίζεται πολύ και να βύχει και σαν αποτέλεσμα πολλές φορές άθελά τους οι εκπαιδευτικοί μείωναν τις απαιτήσεις και του έδιναν και πάρα πολύ προσοχή γιατί κάθε φορά που φτερνιζόταν. Επομένως, εκείνο το διάστημα το παιδί άρχισε να φτερνίζεται μετά και πολύ ψεύτικα. Άρχισε να το προκαλεί ο ίδιος για να αποφύγει τις ασχήσεις, τα μαθήματα, αλλά και να τραβήξει την προσοχή. Επίσης, σε αυτή την περίπτωση είναι πολύ σημαντικό να δούμε αν ένα παιδί έχει πολλές συμπεριφορές του παιδιού, η λειτουργία τους είναι η προσοχή, είναι πολύ πιθανόν και άλλες συμπεριφορές να αποκτήσουν την ίδια έτσι, λειτουργία.
Επομένως, πρέπει να είμαστε προσεκτικοί. Εδώ πέρα εστιάζουμε στο τι μαθαίνει το παιδί στο παράδειγμα, το έχουμε ήδη αναφέρει και το είπατε και εσείς πολύ σωστά. Το παιδί μαθαίνει ότι αν φωνάξει και βρίσει, αυτό οδηγεί στην ικανοποίηση της επιθυμίας του εκείνη τη στιγμή, που ήταν να μην καθαρίσει το δωμάτιό του και είναι πιθανόν στο μέλλον, από τη στιγμή που ικανοποιήθηκε η επιθυμία του, να επαναλάβει την ίδια συμπεριφορά σε παρόμοια περίπτωση. Ακριβώς αυτό που έτσι αναφέραμε και εξηγήσαμε. Πάμε να δούμε τώρα κάποιες συχνές λειτουργίες της συμπεριφοράς. Στις προηγούμενες διαφάνειες η Εύη εξήγησε ένα χαρακτηριστικό της συμπεριφοράς που είναι η μορφή της, δηλαδή το είδος. Και αναλύσαμε διάφορα είδη της συμπεριφοράς, όπως ο αυτοτραυματισμός, η επιθετική συμπεριφορά, έτσι, οι επαναληπτικές συμπεριφορές. Ένα άλλο χαρακτηριστικό της είναι η λειτουργία της, δηλαδή form και function. Η λειτουργία είναι πιο σημαντική, δηλαδή τι εξυπηρετεί, ποια ανάγκη καλύπτει μια συμπεριφορά. Πάμε να δούμε έτσι κάποιες συχνές λειτουργίες με συμπεριφοράς. Η πρώτη πάνω είναι η αποφυγή, γνωστή και ως escape avoidance. Πώς λειτουργεί, οδηγεί σε αποφυγή δραστηριοτήτων και αλληλεπίδρασης. Αυτό θα είναι κάτι το οποίο το άτομο ουσιαστικά θεωρεί αρνητικό. Μπορεί να είναι μια άσκηση, μπορεί να είναι μια δραστηριότητα που δεν του αρέσει, για παράδειγμα ένα άθλημα. Μπορεί να είναι ακόμα και ένας άνθρωπος τον οποίο έχει συνδυάσει με μια δυσάρεστη δραστηριότητα. Για παράδειγμα, βλέπουμε ότι με το που έρχεται ο θεραπευτής, το παιδί θέλει να εξαφανιστεί, σημαίνει ότι έχει συνδυάσει το θεραπευτή με έτσι δραστηριότητες που δεν του αρέσουν. Οπότε είναι πιο πιθανό να δούμε τέτοιες συμπεριφορές που συμβαίνουν με αυτή τη λειτουργία. Όταν οι δραστηριότητες είναι δύσκολες για το παιδί, μπορεί να είναι μια δύσκολη άσκηση στα μαθηματικά, μπορεί να είναι έτσι απαιτητικές ασκήσεις γενικότερα, μπορεί να είναι δραστηριότητες με πολλά άτομα, που ειδικά έτσι, άτομα με αναπτυξιακές διαταραχές βρίσκουν έτσι δυσάρεστες και δύσκολες. Μπορεί να είναι δραστηριότητες που είναι βαρετές, επίσης για το άτομο, άγνωστες ή γενικά μη επιθυμητές, δεν είναι της προτίμησής του. Προσοχή, και αυτό πολύ σημαντικό, πολύ συχνό, ή δίνει πρόσβαση σε προσοχή ή και σε προσοχή από συγκεκριμένα άτομα. Και είναι πιθανό να συμβεί όταν το παιδί επιζητά προσοχή. Είναι πιο πιθανό να συμβεί όταν το παιδί δεν έχει προσοχή στο κομμάτι της πρόληψης, αλλά είναι πιθανό να συμβεί και όταν το παιδί επιζητά συγκεκριμένη προσοχή από συγκεκριμένο άτομο. Και θα ήθελα εδώ πέρα να εστιάσουμε και στο ειδικά τα άτομα, τα παιδιά που έχουν αναπηρία και δεν έχουν λόγο, ή τα άτομα που ζουν σε ένα περιβάλλον που δεν έχουν πολλά ερεθίσματα, πολύ πιθανόν να ζητούν πολύ περισσότερη προσοχή από αυτή που πιστεύουμε ότι είναι αρκετή. Δηλαδή, πολλές φορές ακούω στα σχόλια από γονείς ή θεραπευτές ότι δίνουμε προσοχή. Το παιδί έχει προσοχή. Αλλά και πάλι αυτή για το παιδί μπορεί να μην είναι αρκετή. Δηλαδή, θα πρέπει να δούμε την αξία της προσοχής του παιδιού. Μπορεί να θέλει ακόμα περισσότερη προσοχή ή θα πρέπει να μάθει και να μοιράζεται την προσοχή, γιατί δεν το έχει μάθει, δεν το έχει διδαχθεί. Συγγνώμη, σε αυτό, να προσθέσω ότι πολλές φορές έχει να κάνει και αυτό που είπες με τον τρόπο που δίνουμε την προσοχή. Όχι μόνο δηλαδή πόση προσοχή, αλλά και την ποιότητα της προσοχής, κυρίως στα άτομα στο φάσμα που τα ενδιαφέροντά τους είναι πολύ διαφορετικά από τα νευροτυπικά ενδιαφέροντα. Ο γονιός μπορεί να αφήσει το παιδί να κυκλοφορεί μέσα στο σπίτι, πάνω-κάτω, χωρίς να έχει κάποια δραστηριότητα το παιδί να ασχοληθεί και χωρίς να του δίνει σημασία ή προσοχή σε πράγματα που ευχαριστούν το παιδί, και η προσοχή που έρχεται από το γονιό να είναι μόνο κάτσε κάτω, φάε, πήγαινε στη θεραπεία σου, έλαντί σου. Ακριβώς γιατί η ποιότητα, δηλαδή ναι μεν ο γονιός είναι εκεί παρόν, αλλά η αλληλεπίδραση που έχει είναι πολύ διαφορετική από αυτό που επιθυμεί το άτομο, άρα η ανάγκη δεν καλύπτεται εν τέλει. Η ανάγκη του ατόμου δεν καλύπτεται, οπότε την επιζητά με άλλους τρόπους και προσπαθεί. Επιστρέφω, το μικρόφωνο σε εσάς. Τέλεια, ευχαριστούμε, Εύη. Η πρόσβαση σε δραστηριότητες αντικείμενα, δηλαδή πώς λειτουργούν αυτές τις συμπεριφορές. Το παιδί, για παράδειγμα, μπορεί να
εκδηλώνει κάποια επιθετική συμπεριφορά και να πάρει πρόσβαση σε αγαπημένα αντικείμενα ή δραστηριότητες. Πολύ έτσι συνηθισμένο παράδειγμα είναι η πρόσβαση σε τάμπλετ, υπολογιστή, κινητό τηλέφωνο, έτσι πολύ συχνό φαινόμενο στις μέρες μας. Αυτό σημαίνει ότι το παιδί επιθυμεί να έχει συγκεκριμένη πρόσβαση σε δραστηριότητες, έτσι, αντικείμενα της προτίμησής του, ειδικά αν αυτό έχει ενισχυθεί, έχει συνέχεια πρόσβαση, θέλει ακόμα περισσότερη πρόσβαση. Όπως είπε και η Εύη, και στο κομμάτι της διδασκαλίας παιδιών στο φάσμα του αυτισμού, που έχουν συγκεκριμένες προτιμήσεις, άρα μπορούν να θέλουν συνεχώς τα ίδια πράγματα. Και στο τέλος έχουμε την αισθητηριακή ανάγκη. Εδώ κάποιες συμπεριφορές μπορεί να προσφέρουν αισθητηριακή ικανοποίηση, ειδικά στο φάσμα του αυτισμού. Τα παιδιά μπορεί να επιζητούν αισθητηρική ικανοποίηση μέσα από κάποιες συμπεριφορές, όπως είναι το ότι μπορεί να ξύνουν το χέρι τους, να κουνιούνται μπροστά και πίσω, το λεγόμενο rocking, να κάνουν αναπήδηση. Τέτοιες συμπεριφορές είναι πιο πιθανό να εμφανιστούν όταν το παιδί βαριέται ή όταν υπάρχουν πολλές αλλαγές στο περιβάλλον. Έτσι, αυτά είναι έτσι κάποιες βασικές λειτουργίες, κάποια βασικά παραδείγματα. Πάμε να δούμε και κάποια παραδείγματα συχνών αιτιών μη κοινωνικά αποδεκτών συμπεριφορών στο κομμάτι του προγενόμενου. Δηλαδή, αυτό που συμβαίνει ακριβώς πριν από τη συμπεριφορά. Η άρνηση πρόσβαση στις δραστηριότητες, το λεγόμενο όχι, σε κανέναν δεν αρέσει το όχι. Σκεφτείτε να σας πει κάποιος έτσι, με απόλυτο τρόπο και αρνητικά όχι. Είναι κάτι έτσι αρκετά άσχημο, αρκετά ενοχλητικό θα έλεγα. Η διακοπή δραστηριότητας, κάνω κάτι που μου αρέσει και έρχεσαι και με διακόπτεις με κάποιο τρόπο. Εδώ θα βάλω όλα τα αιτήματα που δεν το έχουμε αναφέρει γενικά. Οι μεταβάσεις είναι ένα πολύ συγκεκριμένο αίτημα που μπορεί να είναι πολύ αρνητικό για τα παιδιά, ειδικά για παιδιά που έχουν έτσι αναπηρία και μεγαλύτερες δυσκολίες στο κομμάτι της επικοινωνίας, η έλλειψη προσοχής, η αναμονή, που είναι επίσης μια συγκεκριμένη μορφή αιτήματος, δηλαδή το να περιμένω όταν δεν έχω μάθει τι λειτουργία έχει η αναμονή και γιατί θα πρέπει να περιμένω. Πάμε να δούμε λοιπόν ένα βασικό έτσι, κομμάτι κλείνοντας, τη διαδικασία αλλαγής συμπεριφοράς, η οποία φυσικά είναι μια μεγάλη διαδικασία, την οποία έτσι, τη διδασκόμαστε σε ένα μεγάλο κομμάτι της εκπαίδευσής μας. Πολύ επιγραμματικά εννοείται, θα σας αναφέρουμε τα στάδια, αλλά φυσικά με την αναφορά δεν σημαίνει ότι μπορείτε να πάτε και να τα εκτελέσετε. Χρειάζεστε φυσικά ολοκληρωμένη εκπαίδευση, απλώς σας ενημερώνουμε ότι το πρώτο κομμάτι είναι η αξιολόγηση και ο εντοπισμός λειτουργίας μιας συμπεριφοράς. Εδώ πέρα λέμε σε αυτό το σημείο starts with why. Το σημαντικό και η πρόκληση εδώ είναι να αναζητήσουμε το ποιο είναι το γιατί της κάθε συμπεριφοράς. Ωραία, το παιδί μας χτυπά ή φωνάζει ή πετάει πράγματα, ισχύει τα ρούχα του. Γιατί. Πάμε ένα step back και σκεφτόμαστε γιατί. Και υπάρχουν έτσι διάφοροι τρόποι, τρία κύρια είδη αξιολόγησης στην επιστήμη μας για να εντοπίσουμε ουσιαστικά το γιατί της συμπεριφοράς. Αφού το εντοπίσουμε το γιατί της συμπεριφοράς, που είναι πάρα πολύ σημαντικό, όσο σημαντικό είναι να ξέρουμε το τι έχουμε όταν πηγαίνουμε σε έναν γιατρό για να μας δώσει την κατάλληλη θεραπεία, δηλαδή πρέπει να έχουμε μία διάγνωση. Αντίστοιχα, και σε αυτή την περίπτωση πρέπει να ξέρουμε ποια είναι η λειτουργία της συμπεριφοράς για να την αντιμετωπίσουμε, για να δημιουργήσουμε την κατάλληλη παρέμβαση. Πώς δημιουργούμε την κατάλληλη παρέμβαση? Στηριζόμαστε σε τεχνικές πρόληψης, στο κομμάτι δηλαδή της πρόληψης, των περιβαλλοντολογικών αλλαγών, στο κομμάτι της διδασκαλίας δεξιοτήτων, αλλά και στο κομμάτι της αντίδρασης, δηλαδή όταν συμβαίνει μία συμπεριφορά, πώς τη διαχειριζόμαστε για να μην την ενισχύσουμε. Ο στόχος ουσιαστικά είναι η διδασκαλία κοινωνικά αποδεκτής συμπεριφοράς για την κάλυψη της ίδιας ανάγκης ή η αλλαγή κάποιων συνθηκών. Για παράδειγμα, έχουμε ένα παιδί το οποίο μας τσιμπάει προσοχή. Δηλαδή, καταλαβαίνουμε ότι μέσα από αξιολόγηση η λειτουργία της συμπεριφοράς αυτής είναι ότι πρέπει να λάβει προσοχή. Και βλέπουμε ότι δεν ξέρει πώς να τραβήξει την προσοχή μας. Θα πρέπει εμείς να του διδάξουμε πώς να τραβά την προσοχή μας με έναν κοινωνικά αποδεκτό τρόπο. Για παράδειγμα, μπορούμε να του διδάξουμε να μας ακουμπά στον ώμο, εάν δεν μπορεί να μιλήσει. Αν μπορεί να μιλήσει, μπορούμε να του διδάξουμε να λέει το όνομά μας.
Αντίστοιχα, πολύ σημαντική είναι η μη ενίσχυση μη κοινωνικά αποδεκτών συμπεριφορών, δηλαδή η αποσύνδεση της μη κοινωνικά αποδεκτής συμπεριφοράς με την κάλυψη ανάγκης. Στο συγκεκριμένο παράδειγμα, κάθε φορά που θα τσιμπά το παιδί, πέρα του γεγονότος ότι εμείς στο κομμάτι της πρόληψης του διδάσκουμε ότι κοίτα να δεις, θέλεις την προσοχή μου, θα με λες Γιάννα και εγώ θα σου δίνω προσοχή. Όταν όμως, γιατί είναι μια διαδικασία αλλαγής, με τσιμπάς, εγώ δεν θα σου δίνω προσοχή. Θα σε ενθαρρύνω στο κομμάτι της πρόληψης να λες το όνομά μου και μετά από αυτό εγώ θα ικανοποιώ την ανάγκη σου. Είναι πολύ σημαντικό δηλαδή να γίνει η αποσύνδεση και η διδασκαλία. Φυσικά είναι μια διαδικασία που παίρνει χρόνο, θέλει υπομονή και για όσο περισσότερο χρονικό διάστημα είναι μαθημένοι, τόσο περισσότερο χρονικό διάστημα θα πάρει για να αλλάξει η συμπεριφορά. Δηλαδή, πολλές φορές μπορεί με εποπτευόμενους να συζητάμε και με γονείς το ότι δοκίμασε αυτό είναι το πλάνο, αυτή την παρέμβαση και να μας πούμε, μα το κάναμε και δεν λειτουργεί. Είναι δυνατόν με μία φορά και μία συμπεριφορά που είναι μαθημένη 5 χρόνια και 1 χρόνο και 1 μήνα να αλλάξει. Είναι πολύ σημαντικό να επιμείνουμε. Και να όλα τα άτομα που παρεμβαίνουμε και όλα τα άτομα του περιβάλλοντος να έχουμε την ίδια έτσι στάση. Μας πιέζει ο χρόνος και πρέπει να συνεχίσω. Θέλεις κάτι να πεις? Όχι. Με κάλυψες, Γιάννα, με την επανάληψη. Ωραία. Πάμε να δούμε έτσι και τη τελευταία μας βασική σελίδα, που είναι κάποια tips για επιτυχημένη παρέμβαση. Σίγουρα υπάρχουν πολλά, έχουμε διαλέξει κάποια. Αρχικά, είναι σημαντικό να ικανοποιούμε την ανάγκη του ατόμου στο κομμάτι της πρόληψης. Δηλαδή, για παράδειγμα, αν βλέπουμε ότι ένα παιδί θέλει προσοχή μέσα από μη κοινωνικά αποδεκτές συμπεριφορές, είναι πολύ σημαντικό να του καλύπτουμε την προσοχή σε αυτό το κομμάτι. Αν ένα παιδί βλέπουμε ότι μας χτυπάει για να έχει πρόσβαση σε αγαπημένα αντικείμενα, είναι πολύ σημαντικό να δομήσουμε μια καθημερινότητα που να έχει έτσι πρόσβαση, με κάποια όρια φυσικά, στα αγαπημένα του αντικείμενα και στις αγαπημένες δραστηριότητες. Γενικά, είναι πολύ σημαντικό να δομήσουμε ένα περιβάλλον όπου να υπάρχουν πολλά ερεθίσματα, να υπάρχει πρόσβαση στις αγαπημένες δραστηριότητες και να υπάρχει φυσικά και οριοθέτηση, εννοείται. Είναι σημαντικό να αναγνωρίζουμε τα αρχικά σημάδια μιας μη κοινωνικά αποδεκτής συμπεριφοράς και να κατευθύνουμε την προσοχή του παιδιού αλλού. Για παράδειγμα, ότι αν ένα παιδί ετοιμάζεται να εκδηλώσει επιθετική συμπεριφορά, πολύ συχνά δείχνει τα αρχικά σημάδια. Μπορεί να είναι ένα βλέμμα, μπορεί να είναι ένα άγγιγμα. Σιγά-σιγά τα μαθαίνουμε αυτά και μόλις τα δούμε, μπορούμε να προσπαθήσουμε να κατευθύνουμε την προσοχή του παιδιού αλλού, αντί να περιμένουμε να κορυφωθεί η συμπεριφορά. Είναι σημαντικό να μην ενισχύουμε τη μη κοινωνικά αποδεκτή συμπεριφορά, δηλαδή να μην την τροφοδοτούμε, καλύπτοντας την ανάγκη του παιδιού μετά από αυτή. Και είναι πολύ σημαντικό έτσι να ακολουθήσουμε χωρίς να παρεκκλίνουμε ένα σταθερό τρόπο αντιμετώπισης της συμπεριφοράς. Αυτό δηλαδή που έτσι έχει ήδη αναφερθεί. Αυτή θα πρέπει να είναι και η τελευταία μας έτσι, διαφάνεια. Έχουμε και τις βιβλιογραφικές μας αναφορές φυσικά. Αν κάποιος επιθυμεί, εννοείται μπορούμε να τις στείλουμε. Σε αυτό το σημείο έτσι, να σας δείξουμε και μια εκπαίδευσή μας που ακολουθεί. Είναι μια εκπαίδευση στις αρχές της ανάλυσης συμπεριφοράς που εμβαθύνει αρκετά. Είναι οι 40 ώρες της εκπαίδευσης πάνω στην εφαρμοσμένη ανάλυση συμπεριφοράς. Απευθύνεται σε επαγγελματίες όπως παιδαγωγούς, ειδικούς παιδαγωγούς, ψυχολόγους, βοηθητικό προσωπικό, λογοθεραπευτές, εργοθεραπευτές και φροντιστές. Ξεκινά το Μάιο και ολοκληρώνεται τον Ιούνιο. Το μεγαλύτερο κομμάτι είναι online και υπάρχει ένα Σαββατοκύριακο που είναι και διαζώσεις, αλλά υπάρχει και η δυνατότητα όλο να είναι online και ουσιαστικά παρέχει την βασική κατάρτιση, το θεωρητικό πλαίσιο για να γίνει κάποιος έτσι, πιστοποιημένος θεραπευτής πάνω στην ανάλυση συμπεριφοράς. Και υπάρχει έτσι δυνατότητα πιστοποίησης από τον φορέα QA/BA, που μας έχει δώσει τη δυνατότητα να παρέχουμε τη συγκεκριμένη εκπαίδευση. Αυτό σημαίνει ότι παρέχουμε τη θεωρία, που είναι μία προϋπόθεση για να πάρει κάποιος την πιστοποίηση,
Μια άλλη προϋπόθεση που θα την αναλύσουμε σε ένα live μας που ακολουθεί με την Εύη και στο Instagram. Αν κάποιος ενδιαφέρεται, μπορούμε να του στείλουμε περισσότερες πληροφορίες. Στο live που ακολουθεί θα δώσουμε πολλές πληροφορίες για τη διαδικασία πιστοποίησης. Μια άλλη προϋπόθεση είναι το supervision, οι εποπτείες από καταρτισμένο αναλυτή συμπεριφοράς και στο τέλος είναι εξετάσεις. Δηλαδή είναι 3 προϋποθέσεις για την πιστοποίηση που δίνει ο συγκεκριμένος φορέας, που είναι αρμόδιος να δώσει την πιστοποίηση. Εμείς καλύπτουμε το πρώτο κομμάτι, που είναι η θεωρητική κατάρτιση, το κομμάτι της εκπαίδευσης της 40ωρης. Δίνουμε και τη δυνατότητα πακέτου, σε περίπτωση που κάποιος θέλει να το επιλέξει, και για εποπτείες, να αναφέρω και αυτό. Έχουμε εδώ πέρα και τα στοιχεία μας, email, τηλέφωνα, αν κάποιος επιθυμεί να μας βρει. Και σε αυτό το σημείο θα χαρούμε να απαντήσουμε σε όποιες ερωτήσεις μπορεί να έχετε. Μπορείτε να μας τις γράψετε στο chat. Ο Στέλιος ρωτάει, μας θα σταλεί κάποιο υλικό. Δεν υπάρχει. Συνήθως αυτό που κάνουμε είναι ότι η παρουσίαση, εφόσον ανεβαίνει και σε βιντεοσκοπημένη μορφή στο YouTube, βλέπετε και τις διαφάνειες. Δεν υπάρχει κάποιο έξτρα υλικό πέρα από αυτό. Οι βιβλιογραφικές πηγές, εάν θέλετε, μπορούμε να πάμε και πίσω για να τις κάνετε, να τις βγάλετε μια φωτογραφία, γιατί είναι δύσκολο για εμάς να παρακολουθήσουμε πόσοι μπήκαν και παρακολούθησαν όλο το σεμινάριο, γιατί είναι πολλές οι συμμετοχές σε τέτοιου τύπου σεμινάρια. Και επίσης δεν υπάρχει τρόπος να δούμε αν το υλικό αξιοποιείται σωστά, γι' αυτό και δεν υπάρχει και βεβαίωση. Το εξηγώ γιατί είναι μια συνήθις ερώτηση για το υλικό και τη βεβαίωση. Αν ωστόσο κάποιος θέλει να προσθέσω, συμφωνώ, ωστόσο να προσθέσω ότι αν κάποιος θέλει να μας ερωτήσει για κάποια πηγή, να σας δώσουμε περισσότερες πληροφορίες, βεβαίως είμαστε στην διάθεσή σας ως προς αυτό. Δεν ξέρω αν έχετε κάποιες άλλες ερωτήσεις που θέλετε να γράψετε στο chat. Δεν βλέπω κάποιες άλλες ερωτήσεις. Δεν ξέρω αν, Εύη, έχεις κάτι άλλο να προσθέσεις και εσύ. Όχι, μια χαρά, τα είπαμε όλα. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήσασταν εδώ μαζί μας και για τις παρεμβάσεις και τις ερωτήσεις. Ευχαριστώ και εγώ προσωπικά τη Γιάννα για τη συνεργασία. Και εγώ σας ευχαριστώ, Εύη. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, μας λέει η κυρία Κατερίνα εδώ. Ευχαριστούμε. Πάντως, σιγά-σιγά την Ιωάννα.